Δεν υπάρχει φόβος ότι θα παραλύσεις. Έχουμε τη δυνατότητα να προστατέψουμε όλα τα νεύρα και τις νευρικές δομές και το νοτιό μυαλό και ό,τι χρειάζεται, ώστε να μην συμβεί τίποτα και ο κόσμος δεν πρέπει να το φοβάται καθόλου αυτό. Γιατί το εναλλακτικό σενάριο είναι να μην πάω να χειρουργηθώ γιατί φοβάμαι και στο τέλος όντως να παραλύσω, επειδή αυτό που είχα δεν αντιμετωπίστηκε. Ο φόβος γύρω από τη νευροχειρουργική είναι συχνά μεγαλύτερος από την ίδια την πράξη. Πολλοί άνθρωποι ακούγοντας τις λέξεις κρανιοτομή, παράλυση, αναισθησία ή και ξύπνιο στο χειρουργείο, έτσι είναι λογικό να αισθάνονται μία ανασφάλεια και να γεννιέται μία καχυποψία, ένα μυστήριο, το οποίο είναι απόλυτο φυσιολογικό αφού έτσι δεν υπάρχουν απλές εξηγήσεις και κατανοητές. Σήμερα, με τον Δόκτωρ Νικόλαο Καρογεώργο, ανοίγουμε τη συζήτηση για το τι ισχύει πραγματικά, πώς επιλέγεται το είδος της κάθε προσπέλασης, τι ρόλο παίζουν τα σύγχρονα εργαλεία ασφάλειας και φυσικά τι ισχύει ρεαλιστικά για τους ασθενείς που υπόκεινται σε μια τέτοια επέμβαση μετά από αυτήν, κατά την ανάρρωση δηλαδή. Καλησπέρα σας κύριε Καραγεώργο. Καλησπέρα. Πώς είστε? Είμαι καλά. Εσείς? Είμαι καλά κι εγώ. Βάσει της εμπειρίας σας, λοιπόν, Ναι. Αρχικά αυτά που λέω τα έχετε δει να ισχύουν. Φαντάζομαι, δεν τα έχουμε βγάλει στο μυαλό μας. Όχι, όλοι οι ασθενείς έχουν τους φόβους τους και η νευροχειρουργική πιστεύω ότι είναι από τις τρομακτικές συναντήσεις με γιατρό. Ακριβώς, γι' αυτό κάνουμε και αυτό το βίντεο, για να δούμε λίγο τι ισχύει με τους μύθους και τις αλήθειες. Πώς αντιλαμβάνεται λοιπόν ο κόσμος, οι ασθενείς σας, ουσιαστικά τη νευροχειρουργική πριν σας συναντήσουν? Αυτό, όσο μπορεί να το ξέρει κανείς από τη μεριά του γιατρού, που δεν είμαι αντικειμενικός, γιατί ως γιατρός καταλαβαίνετε, έχω εξοικειωθεί με αυτά εδώ και πολλά χρόνια. Νομίζω ότι το μυστήριο είναι κυρίως πίσω από όλα αυτά, ότι τι είναι αυτό που κάνουν αυτοί οι νευροχειρουργοί και τι γίνεται στο κεφάλι μου, τι γίνεται στη σπονδυλική στήλη, τα νεύρα. Είναι πράγματα που τα ακούνε και πιστεύω ότι αμέσως χτυπάνε συνεγερμοί και φοβούνται. Οπότε ποιοι είναι έτσι οι βασικότεροι φόβοι που ακούτε από τους ασθενείς? Οι περισσότεροι ασθενείς φοβούνται σε μια επέμβαση στο κεφάλι αυτό το θα μου ανοίξουν το κεφάλι. Ναι. Και σε μια επέμβαση στη σπονδυλική στήλη, ας πούμε, φοβούνται μήπως παραλύσουν. Ναι. Αν θα και σε κάθε επέμβαση τέτοια νευροχειρουργική φοβούνται αν θα ξυπνήσουν. Επίσης, κλασικός φόβος αυτός, η νάρκωση και ο φόβος. Ναι. Είναι το πώς θα βγω μετά από το χειρουργείο. Ναι, το αν ακούμε ιστορίες, αν θα το καταλάβω το χειρουργείο, θα το καταλάβω αυτό που θα μου κάνουν όλη αυτή την ώρα εκεί μέσα στο χειρουργείο. Αν θα είμαι ξύπνιος ή όχι, πώς θα είναι. Ειδικά έτσι στο awake surgery. Έτσι. Ναι, Θα το δούμε και αυτό μετά. Εσείς από πού πιστεύετε έτσι, ότι γεννιούνται όμως αυτοί οι φόβοι? Πιστεύω ότι οι φόβοι δημιουργούνται πάντα από την άγνοια. Ναι. Και φυσικά από τον εγκέφαλο και τη σπονδυλική στήλη που δεν τους ξέρουμε και μας φαίνονται λίγο τρομακτικοί. Αλλά νομίζω ότι άμα καθίσει κανείς και τα αναλύσει λίγο έτσι με απλά λόγια στους ασθενείς και καταλάβει ότι δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα, δεν υπάρχει τέτοιος φόβος από πίσω. Η νευροχειρουργική υπάρχει εδώ και εκατοντάδες χρόνια ως ειδικότητα. Δεν είναι κάτι τελευταίο. Οι αρχαίοι Αιγύπτιοι κάνανε επεμβάσεις στο κρανίο. Ωραία. Πάμε λοιπόν να τα δούμε σιγά σιγά αυτούς τους φόβους. Πάμε στο φόβο νούμερο 1, που όπως αναφέρατε κι εσείς είναι το θα μου ανοίξουν το κεφάλι. Γίνεται πάντα κρανιοτομή ή μπορούμε να την αποφύγουμε? Πολύ καλή ερώτηση. Η κρανιοτομία είναι το πιο σύνηθες στις επεμβάσεις του εγκεφάλου. Είναι και πιο παλιά τεχνική και χρησιμοποιείται πάρα πολλές φορές. Γίνεται μία διάνοιξη στο κρανίο, η οποία είναι περιορισμένη συνήθως και είναι μία θηρίδα που κάνουμε για να μπούμε μέσα στον εγκέφαλο και την ξανακλίνουμε αυτή τη θηρίδα όταν τελειώσει το χειρουργείο. Οπότε ο ασθενής μετά δεν έχει κάποια διαφορά στη μορφή του από ό,τι ήταν πριν το χειρουργείο. Και αυτό είναι καλό να το ξέρουν οι ασθενείς, ότι δεν χρειάζεται να φοβούνται μια κρανιοτομή. Αλλά υπάρχουν λόγω της εξέλιξης της ειδικότητας
και πάρα πολλές περιπτώσεις που δεν χρειάζεται καθόλου να γίνει μια κρανιοτομή και χρησιμοποιούμε φυσικές διόδους όπως η μύτη. Και κάνουμε επεμβάσεις με τη βοήθεια σύγχρονων εργαλείων όπως το ενδοσκόπιο και μπορούμε να κάνουμε μια πολύ αόρατη για τον κόσμο επέμβαση. Ναι. Πράγματι δεν είναι πολύ γνωστό αυτό. Συνήθως όταν ακούμε για επεμβάσεις στον εγκέφαλο, στην προκειμένη που μιλάμε, σκεφτόμαστε ότι θα μας ανοίξουν το κεφάλι. Δεν είναι παράλογο. Οπότε, έτσι, με ποια κριτήρια αποφασίζετε ποια είναι η κατάλληλη μέθοδος προσπέλασης? Τα κριτήρια είναι πολλαπλά. Πρώτον, είναι οι εναλλακτικές που έχεις. Αν είναι μια επέμβαση που βρίσκεται στη βάση του κρανίου και ειδικά στην πρόστια βάση του κρανίου, μπροστά, χαμηλά στο πρόσωπο ή πίσω από το πρόσωπο κτλ., εκεί μπορείς να μπεις από την φυσική δίωδο που είναι η ειρηνική κοιλότητα. Οπότε το εκμεταλλεύεσαι και αποφεύγεις την κρανιοτομία. Επεμβάσεις όπως η υπόφυση ή άλλες παθολογίες τέλος πάντων της περιοχής μπορεί να γίνουν από εκεί. Υπάρχουν περιπτώσεις που μπορείς να χρησιμοποιήσεις επίσης μια πολύ μικρή κρανιοτομία. Μια πολύ μικρή δηλαδή ελάχιστα επεμβατική που τη λέμε keyhole, που είναι δηλαδή σαν την κλιθαρότρυπα. Ναι. Πραγματικά πολύ μικρές επεμβάσεις με τις οποίες δεν συγκρίνεται το αισθητικό αποτέλεσμα και φυσικά και το τραύμα που προκαλείς στον ασθενή σου. Αυτό πότε το αποφασίζουμε, σε ποιο σημείο ουσιαστικά της διαδικασίας? Πώς θα γίνει? Πρώτον είναι η εντόπιση της παθολογίας που θέλουμε να αντιμετωπίσουμε. Είναι πολλές φορές η προτίμηση του ασθενή. Γιατί παίζει ένα ρόλο. Υπάρχουν ασθενείς που είναι ηθοποιοί, είναι στις κάμερες, είναι στα φώτα της δημοσιότητας και δεν θέλουν να έχουν καμία εμφανή παραμόρφωση ή τουλάχιστον να φύγουν από το νοσοκομείο και να μπορούν άμεσα να εμφανιστούν κάπου χωρίς να χρειαστεί να φαίνεται ότι έχουμε κουρέψει λίγο τα μαλλιά τους ή έχουν ένα πρίξιμο στο μάτι ή κάτι τέτοιο και μπορεί να χρειαστεί να κάνεις ένα χειρουργείο από τη μύτη που θα μπορούσε να το κάνεις και με μια κρανιοτομία. Ναι. Χωρίς φυσικά αυτό να ενέχει κάποιο ρίσκο, ενώ αφόσον πληρεί και όλα τα υπόλοιπα κριτήρια. Ναι, εννοείται. Τα κριτήρια είναι τα βασικά κριτήρια από τα οποία ξεκινάμε. Είναι η παθολογία, η εντόπιση της, οι δυνατότητες που σου δίνει η σημερινή τεχνολογία, η τεχνική δηλαδή που έχουμε στο χειρουργείο, το ενδοσκόπιο ή άλλες μέθοδοι που μπορεί να χρησιμοποιήσει κανείς για να προσπελάσει μια παθολογία. Και από εκεί και πέρα είναι και πολλές φορές και πάντα ο ασθενής έχει ένα δικαίωμα, ένα λίγο λόγο πάνω στο τι θα γίνει στον ίδιο. Ωραία. Πείτε μας έτσι ένα σύντομα, αν θέλετε, ένα ρεαλιστικό παράδειγμα που χάρη στη δεύτερη γνώμη που πήραν από εσάς, δηλαδή είχαν πάρει ήδη μια διάγνωση και ήρθαν σε εσάς για να πάρουν μια δεύτερη γνώμη, απέφυγαν την κρανιοτομή. Ναι, για υπόφυση ενδεχομένως. Ναι, ακριβώς. Είναι ένας όγκος της υπόφυσης πάρα πολύ μεγάλος, η αλήθεια είναι, που τουλάχιστον εμείς όταν ήμασταν ακόμα στην ειδικότητα μαθαίναμε ότι αυτόν τον όγκο θα τον αντιμετωπίσεις κάνοντας μια κρανιοτομή. Ναι. Και η αλήθεια είναι ότι όταν εξελίσσεται η ειδικότητα και ανάλογα με την εμπειρία του καθενός και την πρόσβαση που έχει σε εκπαιδευτική διαδικασία, μεταεκπαιδευτική τέλος πάντων, που να μάθει τις διασφυνοειδικές επεμβάσεις για την υπόφυση συγκεκριμένα με ενδοσκόπιο κτλ. Έχεις την πρόταση ότι αυτό μπορεί να γίνει τελικά εξ ολοκλήρου ασχέτως μεγέθους από την μύτη. Οπότε ο ασθενής ήταν πολύ ευχαριστημένος που μπορούσαμε να του παρέχουμε αυτή τη δυνατότητα, την εναλλακτική, δηλαδή να μην χρειαστεί να κάνει κρανιοτομή και να χρησιμοποιήσουμε μια φυσική δίωδο που είναι η ειρηνική κοιλότητα. Βέβαια. Τι ωφέλη είχε αυτό? Τα ωφέλη της διασφυνοειδικής συγκεκριμένα ενδοσκοπικής επέμβασης είναι ότι το τραύμα είναι πραγματικά ελάχιστο. Ότι ουσιαστικά έχεις πολλές φορές ακόμη και καλύτερη οπτική, διεγχειρητικά απεικόνηση ή τέλος πάντων προσπέλαση στον όγκο που θες να χειρουργήσεις, ότι το τραύμα ως ελάχιστο σημαίνει ότι πολύ πιο γρήγορη ανάρρωση, πολύ λιγότερος πόνος με διαχειρητικός, πολύ πιο εύκολη η αποκατάσταση, πολύ πιο γρήγορη, δηλαδή η νοσηλεία μπορεί να είναι 3 μέρες στο νοσοκομείο και να είσαι σπίτι σου σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Βασικό. Αυτό παίζει ένα τεράστιο ρόλο για έναν άρρωστο βέβαια. Βέβαια. Αν μπορείς να το παρέχεις είναι πολύ καλό. Ωραία. Άρα με λίγα λόγια, ναι. Υπάρχει η κρανιοτομή, ισχύει ακόμα, δεν έχουμε φύγει εντελώς από αυτό, είναι απαραίτητη, αλλά δεν είναι για όλους και δεν είναι πάντα. Και επίσης είναι ότι εμείς, όταν ακόμα χρειάζεται μια κρανιοτομή, μπορούμε να κάνουμε μια πιο μικρή κρανιοτομία και ένα πιο μικρό τραύμα, ώστε να κάνουμε τον αρρωστό μας
πιο γρήγορα καλά, που να πάει στο σπίτι του πιο γρήγορα, με λιγότερο πόνο και με λιγότερη ταλαιπωρία. Ωραία. Άρα, συνεχίζουμε τώρα με έναν ακόμη πολύ παρεξηγημένο όρο, που είναι το awake surgery. Ναι, οι κρανιοτομίες με τον ασθενή σε εγρήγορση, αυτό το awake κρανιότομο που λέμε, ή το awake surgery, είναι επεμβάσεις οι οποίες γίνονται σε συγκεκριμένες περιπτώσεις ασθενών και σε συγκεκριμένα περιστατικά με συγκεκριμένα πράγματα που έχουν να κάνουν κυρίως με τη γυτνίαση αυτής της παθολογίας που θες να αφαιρέσεις σε πολύ σημαντικά κέντρα του εγκεφάλου, τα οποία έχουν να κάνουν με την κίνηση, με το λόγο, με την όραση, με την ακοή, με συγκεκριμένα πράγματα που είναι για τον ασθενή αδιαπραγμάτευτα να υποστούν κάποια ζημιά από το χειρουργείο. Οπότε δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος να ξέρεις ότι η δουλειά που κάνεις εκείνη τη στιγμή αφαιρώντας έναν όγκο, ας πούμε, από τον εγκέφαλο, εξακολουθεί να είναι ασφαλής για τον άρρωστο, με το να έχεις τον ίδιο τον άρρωστο ξύπνιο και να τον εξετάζεις ταυτόχρονα νευρολογικά. Αλλά αυτό δεν είναι ακριβώς αυτό που φαντάζεται ο κόσμος. Και εδώ πρέπει να πούμε δύο πράγματα. Ότι προφανώς το χειρουργείο ξεκινάει με μια φάση στην οποία ο ασθενής κοιμάται και δεν καταλαβαίνει απολύτως τίποτα πώς έχει προχωρήσει η στιγμή εκείνη στην οποία ο γιατρός φτάνει στην αφαίρεση του όγκου. Τη στιγμή εκείνη, και αυτό χρειάζεται ιδιαίτερη βοήθεια από τον αναισθησιολόγο που είναι εξειδικευμένος και να ξέρει πώς να την κάνει αυτή την άρκωση, ξυπνάει πραγματικά ο ασθενής και είναι σε μια επικοινωνία και είναι σε θέση να εκτελεί εντολές. Αυτά που ακούμε καμιά φορά που λέει να παίζει το βιολί και παράλληλα να χειρουργεί το εγκεφαλός του ή ξέρω εγώ να τραγουδάει στο χειρουργείο και... Δεν φαντάστηκα κάτι τόσο δύσκολο. Ναι, τόσο δύσκολο είναι στην πραγματικότητα. Αυτό κάνουμε. Γι' αυτό και σε αυτή τη διαδικασία που ο ασθενής ουσιαστικά είναι πραγματικά ξύπνιος, αλλά με ειδικά αναισθητικά τα οποία τον κάνουν να μην αισθάνεται πόνο και να μην υποφέρει. Με ειδική εξέταση από έναν νευρολόγο παράλληλα που είναι μέσα στην ομάδα στο χειρουργείο, τότε προχωρεί ο γιατρός σε ειδικό ερεθισμό του εγκεφάλου για να δει τι θα είναι αφαιρέσιμο χειρουργικά από αυτόν τον όγκο, χωρίς να διαταραχθεί καμία από τις λειτουργίες αυτές που ο ασθενής θεωρεί αδιαπραγμάτευτες για τον εαυτό του. Και έτσι ουσιαστικά προχωράει το χειρουργείο και φυσικά είναι μια ειδική νάρκωση στην οποία ουσιαστικά ο ασθενής μετά έχει μια μικρή γνώση του τι έγινε και αυτό δεν τα θυμάται όλα ακριβώς. Θυμάται αρκετά, κάποια πράγματα όχι, πάντως δεν θυμάται να έχει υποφέρει καθόλου και δεν πονάει και δεν ταλαιπωρείται. Είναι λίγο περίεργο, γιατί φαντάζομαι κάνουν συνειρμή κανείς και με ταινίες και με διάφορα άλλα πράγματα, αλλά στην πραγματικότητα ο ασθενής είναι προστατευμένος πάρα πολύ καλά εκείνη τη στιγμή. Απλώς αυτό είναι ένα εξαιρετικά πολύπλοκο χειρουργείο που χρειάζεται να το κάνεις σε συγκεκριμένες παθήσεις και δεν υπάρχει λόγος να έχεις ένα χειρουργείο που τραβάει πολλή ώρα γιατί γίνονται όλες αυτές οι εξετάσεις κτλ. Και αν αυτό δεν είναι απολύτως απαραίτητο. Υπάρχουν πάρα πολλά μέσα στη δικιά μας την ειδικότητα που μπορούν να αντικαταστήσουν ένα τέτοιο χειρουργείο με ένα κανονικό χειρουργείο στο οποίο κοιμάσαι και απλώς θυμάσαι να μπαίνεις στο χειρουργική αίθουσα, να σου δίνει ο αναισθησιολόγος το φάρμακό σου και μετά να ξυπνάς και δεν έχεις συνειδητοποιήσει τίποτα από ό,τι έγινε μες στο χειρουργείο. Και αυτά τα μέσα είναι πάρα πολύ χρήσιμα γιατί παλιά δεν τα είχαμε. Και μας βοηθούν ώστε το χειρουργείο να κυλάει γρήγορα και χωρίς να χρειάζεται να φοβόμαστε για το χειρουργείο. Τέλεια. Ωραία. Οπότε καλύψαμε έτσι τα βασικά θέματα, τους βασικούς φόβους που αφορούν τον εγκέφαλο, τις επεμβάσεις στον εγκέφαλο. Και πάμε να προχωρήσουμε. Τα βασικά τώρα δεν μπορούμε να τα πούμε όλα. Αλλά πάμε να προχωρήσουμε πλέον στη σπονδυλική στήλη. Εδώ ακούμε διάφορα πράγματα. Βέβαια, ακούμε θα παραλύσω, δεν κλασική. Θα μπορώ να λειτουργήσω κανονικά, το οποίο είναι πολύ λογικό. Σαν ασθενείς, έτσι που δεν είμαστε γιατροί, είμαστε πολύ μακριά, όπως είπαμε, από αυτά. Είναι εξίσου συχνή, λοιπόν. Τι ισχύει πραγματικά? Εντάξει, τώρα η αλήθεια είναι ότι αυτός ο φόβος του θα παραλύσω εάν χειρουργηθώ στη σπονδυλική στήλη και η απάντηση πάντα είναι «Μα γιατί φοβάστε?» «Μα είναι νεύρα, γιατρέ, και φοβάμαι, γιατρέ, και ξέρω τι» και αυτά. Το καταλαβαίνω ότι υπάρχει ο φόβος, αλλά στην πραγματικότητα είναι πραγματικά με τη σημερινή νευροχειρουργική και με την εμπειρία του γιατρού που αναλαμβάνει ένα τέτοιο περιστατικό είναι μόνο ασφαλές. Δεν υπάρχει φόβος ότι θα παραλύσεις. Έχουμε τη δυνατότητα να προστατέψουμε όλα τα νεύρα και τις νευρικές δομές και το νοτιό μυαλό και ό,τι χρειάζεται ώστε να μην συμβεί τίποτα και ο κόσμος δεν πρέπει να το φοβάται καθόλου αυτό, γιατί το εναλλακτικό σενάριο είναι να μην πάω να χειρουργηθώ γιατί φοβάμαι και στο τέλος όντως να παραλύσω επειδή αυτό που είχα δεν αντιμετωπίστηκε.
Ναι, παρόλα αυτά, να πούμε έτσι λίγο πιο συγκεκριμένα, πιο απλά. Τα βήματα αυτής της απόφασης μέχρι να φτάσουμε στο χειρουργείο. Δεν πάμε κατευθείαν στο χειρουργείο, σωστά? Φυσικά δεν πάμε ποτέ στο χειρουργείο κατευθείαν. Στο χειρουργείο θα πάμε αφού πρώτα εξαντλήσουμε, ας πούμε, στη σπονδυλική στήλη την αναλγητική αγωγή, τη φυσιοθεραπεία, την ανάπαυση, ενδεχομένως την αποφυγή της σωματικής κόπωσης, αφού έχουμε πάρει όλα τα βήματα που λένε και τα guidelines πώς θα αντιμετωπίζουμε αυτές τις παθήσεις, και στο χειρουργείο φτάνουμε όταν όλα τα άλλα μέτρα έχουν αποτύχει, ή τέλος πάντων το αποτύχει σημαίνει είτε ότι δεν βοηθάνε τον ασθενή, είτε τέλος πάντων ότι ο ασθενής εξακολουθεί να έχει ένα φορτίο από τον πόνο, από τα συμπτώματά του, το οποίο πρέπει να του το πάρουμε εμείς μέσα από το χειρουργείο και να τον αφήσουμε πάλι να ξαναέρθει στην κανονική του καθημερινότητα. Υπάρχει και εδώ και στη σπονδυλική στήλη έτσι μια ενδοσκοπική λύση? Ναι, ή μιλάμε για μεγάλα χειρουργία, μεγάλες τομές κτλ. Παλιότερα ήταν η χειρουργία της σπονδυλικής στήλης μόνο ανοιχτή. Ναι. Κάποια στιγμή μικρήνανε οι χειρουργικές τομές και έγινε αυτό που λέμε ελάχιστα επεμβατική χειρουργική της σπονδυλικής στήλης. Και τα τελευταία χρόνια έχει μπει στην ειδικότητα πραγματικά δυναμικά μάλλον το ενδοσκόπιο. Και η ενδοσκοπική νευροχειρουργική προσφέρει πολύ καλή απεικόνιση της παθολογίας την ώρα του χειρουργείου, με μια τομή η οποία δεν είναι μεγαλύτερη από 1 εκατοστό. Μιλάμε για μια τομή γύρω στα 7-8 χιλιοστά, μέσα από την οποία γίνεται μια δισκεκτομή που παλιότερα χρειαζόταν μια τομή στα χρόνια που ο καθηγητής μου, ας πούμε, στην Πάτρα, ο αείμνηστος κ. Μαρασιώτης, έκανε την ειδικότητά του και την πρακτική του, ήταν τομές των 10 εκατοστών. Και σήμερα πια κάνουμε αυτή τη τομή. Ο ασθενής σηκώνεται το ίδιο απόγευμα να κινητοποιηθεί στο δωμάτιο, μένει μια βραδιά για να εξασφαλίσουμε ότι είναι καλά και ότι όλα έχουν πάει καλά, και την επόμενη μέρα πηγαίνει στο σπίτι του. Πολύ ελπιδοφόρο αυτό, πολύ αισιόδοξο. Ναι, είναι, και για όλους είναι πολύ ευχάριστο, και γιατί ο ασθενής δεν παραπονιέται, δεν χρειάζεται να πάρει πολλά φάρμακα. Παυσίπονα, είναι πολύ γρήγορα στην κινητοποίηση του, αμέσως έτοιμος. Τι ρωτάτε ουσιαστικά έναν ασθενή για να ξεχωρίσετε αν θα ωφεληθεί από μια επέμβαση? Ποιο είναι το βασικό κριτήριό σας για να προχωρήσετε στην επέμβαση? Πρώτον, είναι αυτό που πρέπει να ξέρουμε, είναι η παθολογία ίδια. Δηλαδή, τι ακριβώς είναι που έχει ο ίδιος. Αν πρόκειται, ας πούμε, για παράδειγμα, για μια δισκοκύλη που του προκαλεί αυτό που λέμε ισχυαλγία και πονάει το πόδι του, ή η βραχυαλγία, άμα είναι στον αυχένα και πονάει το χέρι του. Στην περίπτωση αυτή, πρώτα θα έχουμε εξαντλήσει όλα τα συντηρητικά μέσα, όπως είπαμε και πριν. Αναλγητικά, φυσιοθεραπεία, αποφυγή έντονης σωματικής κόπωσης, και αφού περάσει ένα χρονικό διάστημα, συνήθως ζητάμε από τους ασθενείς να έχουν προσπαθήσει συντηρητικά για περίπου 6 με 8 εβδομάδες. Ναι. Εφόσον αυτό είναι εφικτό, δηλαδή εφόσον δεν υποφέρουν και μπορούν να αντιμετωπίσουν το πρόβλημά τους με παυσίπονα και με αναλγητικά που δίνουμε. Αν αυτό δεν είναι εφικτό, θα πρέπει ενδεχομένως να επανεξεταστεί η κατάσταση και ενδεχομένως να πάμε στο χειρουργείο. Δηλαδή, ο πόνος, τα συμπτώματα και η νευρολογική σημειολογία. Δηλαδή, αν έχουμε ένα ασθενή που έχει μια νευρολογική επιδείνωση, γιατί ένα νεύρο πιέζεται και ο ασθενής κινδυνεύει να παραλύσει όντως από την πάθηση. Ναι. Σε αυτές τις περιπτώσεις θα προχωρήσουμε στο χειρουργείο. Άρα και ο πόνος και η επικινδυνότητα. Και ο πόνος όταν επιμένει, που δεν αντιμετωπίζεται αλλιώς, και η νευρολογική επιδείνωση όταν αυτή παρουσιαστεί. Ωραία, κατανοητό. Ανεξάρτητα όμως από το αν θα υποβληθούν σε χειρουργείο εγκεφάλου ή σπονδυλικής στήλης, όλοι φοβούνται, πολλοί τουλάχιστον, ότι δεν θα είναι οι ίδιοι μετά από μια επέμβαση στον εγκέφαλο ή στη σπονδυλική στήλη με τον έναν ή τον άλλο τρόπο. Πώς μοιάζει, αν θα μπορούσατε να μας την περιγράψετε, μια καλή και ασφαλής επιστροφή στην καθημερινότητα μετά από ένα χειρουργείο τέτοιο που, εντάξει, δεν είναι και μικρό, δεν είναι και ρουτίνας επέμβαση, αναμφίβολα. Εντάξει, καταλαβαίνω τι εννοείται με την έκφραση ρουτίνα, αλλά για την νευροχειρουργική αυτές είναι οι επεμβάσεις της ρουτίνας της νευροχειρουργικής. Απλώς δεν είναι ρουτίνα για τον ασθενή. Ναι. Αυτό κάπως από την πλευρά του ασθενή τώρα. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι όταν έχουμε μια πάθηση, και είναι μια καλοήθης πάθηση, μια πάθηση όπως είναι η δισκοκύλες ή μια πάθηση σπονδυλικής στήλης, τέλος πάντων, εκεί τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά. Ο ασθενής θα μπει στο χειρουργείο του, θα αποκατασταθεί το πρόβλημά του, και μετά θα έχει κάποιες μέρες τις οποίες θα προσέξει, είτε στο κεφάλι είναι χειρουργημένος, είτε στη σπονδυλική στήλη. Πρέπει να προσέξει τις πρώτες μέρες να μην κουραστεί, να αναπαυτεί, να ξεκουραστεί, να αναρρώσει, τέλος πάντων, και αυτό είναι μια διαδικασία που είναι
με κάποιων ημερών. Σε πιο βαριές περιπτώσεις μπορεί να είναι, μιας εβδομάδας, σε άλλες περιπτώσεις θα είναι μόνο 2-3 μέρες. Ναι. Αλλά σε κάθε περίπτωση πρέπει ένας ασθενής να αναρρώσει λίγες μέρες μετά και όλα είναι καλά. Για τις άλλες περιπτώσεις θα συνεχίσει να υπάρχει ένα θέμα το οποίο μπορεί να χρειάζεται με περαιτέρω αντιμετώπιση, ας πούμε. Και η αλήθεια είναι αυτό που λέμε, ότι πώς θα είναι το χειρουργείο. Έχει να κάνει πάντα με αυτό που έχουμε. Το χειρουργείο είναι εκεί για να βοηθήσει. Αν είσαι σε μια βαριά πάθηση, σίγουρα ο αγώνας είναι περισσότερος και τα προβλήματα είναι περισσότερα και η θεραπεία δεν τελειώνει με το χειρουργείο, ενδεχομένως και χρειάζονται και άλλα πράγματα να γίνουν μετά. Μπορεί να χρειάζεται από επιπλέον θεραπείες όπως είναι οι ακτινοθεραπείες ή οι χημειοθεραπείες, ή μπορεί να χρειάζεται απλώς να γίνει μια φυσιοθεραπεία, μια έργοθεραπεία ή να κάνει κάποιος κάποια αποκατάσταση μεγαλύτερη, αλλά ή να χρειάζεται μια παρακολούθηση και η επόμενη ζωή μας δεν είναι ακριβώς η ίδια και να χρειαζόμαστε, κάθε 3, κάθε 6, κάθε μήνες, κάθε ένα χρόνο να χρειάζεται να γίνει μια επαναληπτική εξέταση με μια μαγνητική τομογραφία. Ναι. Αλλά σε κάθε περίπτωση η ζωή αλλάζει από ένα χειρουργείο. Το θέμα είναι η δουλειά μας να το κάνουμε εμείς να αλλάξει όσο το δυνατόν λιγότερο. Και να αλλάξει, όχι να μείνει πίσω. Το να αλλάξει δεν σημαίνει ότι θα μείνει πίσω, καταλαβαίνω. Συμφωνώ. Απλά ότι θα έχει μια διαφορετική ενδεχομένως καθημερινότητα σε κάποιες πιο βαριές περιπτώσεις, ναι. Αλλά σε καμία των περιπτώσεων δεν θα χάσει την καθημερινότητα. Αυτή είναι η δουλειά μας. Ναι. Να βοηθήσουμε να ξαναβρούμε την καθημερινότητα που είχαμε. Κύριε Καραγιώργο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την ωραία συζήτηση που μας τα εξηγήσατε έτσι απλά και κατανοητά. Εγώ ευχαριστώ πρώτον για την πρόσκληση και δεύτερον για την ευκαιρία να λύσουμε ίσως κάποιες απορίες και μερικούς φόβους να τους διαλύσουμε. Δεν είναι κακή ιδέα. Ευχαριστώ.